μέγιστο θέμα για κάθε πολίτευμα είναι, με ποιους νόμους και λοιπά μέτρα, είναι να μην πλουτίζουν οι εξουσιαστές. Στις δημοκρατίες όλοι οι πολίτες συμμετέχουν στη ψήφιση νόμων, εν αντιθέσει με τα ολιγαργικά καθεστώτα. Βοηθούν τα σχέδια των τυράννων που μοιάζουν δημοκρατικά, η αδιαφορία για έλεγχο στους εξουσιαστές, αλλά και η ακατάστατη ζωή χωρίς σοφροσύνη. Στα ολιγαρχικά καθεστώτα συνηθίζεται ο κόσμος να αγανακτεί όταν οι εξουσιαστές κλέβουν δημόσιο χρήμα, αλλά και όταν αποκλείουν τους πολίτες από τα κέρδη που απορρέουν από το δημόσιο πλούτο. Ο τύραννος δημιουργεί συνέχεια τεχνητές καταστάσεις κινδύνου, όπως περί πολέμου, ώστε οι πολίτες να νιώθουν πάντα την ανάγκη ενός ηγέτη. Ίδιον του τυράννου είναι να διαβάλει τους πολίτες μεταξύ τους, ώστε αυτοί μετά να χωρίζονται σε φατριές και να δρουν με αιμονική ιδιοτέλεια. Οι τύραννοι επιβιώνουν, γελιοποιώντας όσους υπερέχουν από αυτούς και να αφανίζουν όσους έχουν υψηλό φρόνημα, με το να τους αποκλείουν από κάθε δημόσιο βήμα. Η τυραννία χαίρεται να έχει κόλακες όπου θα επενούν δημόσια τη δράση της στο Δήμο. Αυτό όμως ουδής πολίτης θα το έπρατε με ελεύθερο το φρόνημα. Κάνοντας περισσότερο έντονα τα μέτρα, προετοιμάζουν μία πιο βελτιωμένη ολιγαρχία που είναι πιο καταπιεστική και πιο τυραννική από όλες τις ολιγαρχίες. Και όσο χειρότερη γίνεται, τόσο μεγαλύτερη περιφρούρηση χρειάζεται. Ένας βασικός στόχος της τυραννίδας είναι να έχει πολίτες με ταπεινό φρόνημα, ώστε οι τιμένοι πνευματικά να αδυνατούν να αντιδράσουν απέναντι στο καθεστώς. Τυραννικό μέσο ελέγχου των πολιτών είναι η επιβολή δυσβάστακτων φόρων και η σταδιακή απορρόφηση της περιουσίας τους, ώστε να τους καταστήσει πένητες για να μην έχουν τον χρόνο να τον ανατρέψουν. Η τυραννία δεν αποβλέπει στο κοινό καλό, αλλά αποκλειστικά και μόνο στο δικό της όφελος. Σκοπός αυτής, η καλή ζωή των ανθρώπων που την περιβάλλουν, για τους υπόλοιπους πολίτες όμως, που δεν εμπιστεύεται, τους κακοποιεί και τους εξαναγκάζει να φύγουν και από την πόλη τους. Οι επαναστάσεις γίνονται επειδή στα αξιώματα συμμετέχουν λίγοι ή όταν άλλοι υποφέρουν από φτώχεια και άλλοι ευημερούν υπερβολικά. Αλλά ακόμα και όταν κάτοχοι αξιωμάτων φέρονται αλαζονικά και με πλεονεξία, σαν να τους ανήκει το κράτος. Ο τύραννος θέλει να γνωρίζει πως εκφράζονται οι πολίτες για το καθεστώς του, αλλά δεν θέλει τη μόρφωση και την εμπιστοσύνη μεταξύ τους. Προσπαθεί να επιβάλλει απαγόρευση κοινωνικών σχέσεων, βάζει οτακουστές παντού, ώστε οι πολίτες λόγω του φόβου μη τους ακούσουν να πάυσουν να ομιλούν ελεύθερα. Τελικός στόχος είναι να μείνουν ξένοι, να μην εμπιστεύεται ο ένας τον άλλον, διότι δεν ανατρέπεται η τυραννία αν οι πολίτες δεν εμπιστευθούν πρώτα αλλήλους.